ήρθατε στο τέταρτο από τα 8 webinars που δημιουργήθηκαν ως μέρος της καμπάνιας ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης του Ίνος, που τρέχει στα πλαίσια του χρηματοδοτούμενου προγράμματος από την Ευρωπαϊκή Ένωση και την Ελλάδα, με σκοπό την ενημέρωση για τον ελληνικό επώνυμο ίνο POP και PUE, καθώς και για την λελογισμένη κατανάλωση. Μέχρι τώρα, στα προηγούμενα web, ταξιδέψαμε και μιλήσαμε για τη Θράκη, για τη Μακεδονία, για την Ήπειρο, για τη Θεσσαλία. Φτάσαμε και κάναμε όλη την κεντρική Ελλάδα και φυσικά τη στερεά Ελλάδα. Και φυσικά κάναμε το μεγαλύτερο μέρος της Πελοποννήσου. Άρα λοιπόν, τι μας μένει σήμερα? Μας μένει να ταξιδέψουμε στην Δυτική Ελλάδα και να ταξιδέψουμε και στα Ιόνια νησιά. Και όταν λέμε Δυτική Ελλάδα, μιλάμε για την Αιτωλοκαρνανία, για την Αχαΐα και την Ηλία. Το σημερινό μας ταξίδι. Η Ηλία είναι και ένα από τα μέρη που έχω κι εγώ μία καταγωγή. Βρέχεται βέβαια από τον κόλπο της Κυπαρισίας όπως και από το Ιόνιο και έχει επίσης μια τεράστια, πολύ μεγάλη ιστορία. Στην αρχαία Ολυμπία συγκεκριμένα έχουν βρεθεί και διάφορα ευρήματα, όπως και ένα αρχαίο πατητήρι. Οι αμπελώνες που υπάρχουν ακόμα και σήμερα φτάνουν μέχρι και τα 400 μέτρα και μιλάμε για αμπελώνες σε παιδινές όπως και οι μειωρινές πλαγιές, γύρω από την περιοχή της Αμαλιάδας, του Πύργου όπως και της αρχαίας Ολυμπίας. Έχουμε την επίδραση των θεών, των ποταμών, δηλαδή του Πίνιου όπως και του Αλφιού, όπως και του Ιωνίου Πελάγους που αναφέραμε, και βέβαια εδώ βρίσκουμε, Μαρία, τα PUE, το ευρύτερο PUE Generic Ηλία, το PUE των Λετρινών και το PUE Πισάτης. Το πολύ ενδιαφέρον της περιοχής της Ηλίας είναι και οι ποικιλίες της. Και βέβαια από τις πιο ενδιαφέρουσες ποικιλίες είναι το ρεφόσκο. Το ρεφόσκο δεν είναι μια ελληνική ποικιλία. Είναι μια ποικιλία η οποία έχει έρθει από την Ιταλία. Την είχε φέρει ο Θόδωρος Μερκούρης όταν ήρθε από το ταξίδι του στην περιοχή της Ηλίας και έφτιαξε το κτήμα του. Και έχει εγκληματιστεί με τον καλύτερο δυνατό τρόπο στον ελληνικό τόπο και δει στους τόπους της Ηλίας. Φυσικά υπάρχει και ο τινακτορόγος. Έχει ωραίο όνομα, έτσι είναι ότι τεινάζει τα άνθη του την εποχή που πρέπει να δέσει τα σταφύλια του. Έχουμε τον Αυγουστιάδη, ο οποίος είναι μια υπέροχη ερυθρή ποικιλία η οποία έρχεται απέναντι από τα Ιόνια, και φυσικά έχουμε και τη Μαυροδάφνη που επίσης έρχεται λίγο πιο πάνω από την Αχαΐα. Αχαΐα λοιπόν, σωστά λες Μαρία, και έχουμε εδώ κάποιους από τους υψηλότερους αμπελώνες πάλι της Ελλάδας, γιατί φτάνουμε, ξεκινώντας από τα 500 μέτρα, μπορεί να φτάσουμε μέχρι και τα 1000 μέτρα, με κύρια ποικιλία εδώ βέβαια τον ροδίτη, που μας δίνει πολύ ωραίους ψυχρούς έτσι, ροδίτες, γεμάτους ροδίτες. Έχουμε προσχωσγενή εδάφη με κλίσεις όπου βοηθούν στις καλές αποστραγγίσεις. Έχουμε τον Κορινθιακό, ο οποίος επίσης έρχεται και δροσίζει. Έχουμε ένα βορεινό προσανατολισμό και σταφύλια, τα οποία εκτός από τους ροδίτες, οι οποίοι είναι αυτοί που μας δίνουν και το POP της Πάτρας, στην ευρύτερη περιοχή της Αχαΐας έχουμε βέβαια τη γνωστή Μαυροδάφνη Πατρών, όπου συμμετέχει στο POP τουλάχιστον 50% μαζί με τη μαύρη κορινθιακή σταφίδα, και βέβαια έχουμε και τα γλυκά κρασιά με τα μοσχάτα τα λευκά, που είναι το POP Μοσχάτο Πατρών και το POP Μοσχάτο Ρίου Πατρών. Και βέβαια τόση ώρα μιλάς για τις πλαγιές Αιγιαλίας, μιλάς για την Αιγιαλία την καταπληκτική, όπου εκεί έχω, αν θέλεις, και λίγο τους πιο εντυπωσιακούς POP ροδίτες Πατρών, αλλά έχω φυσικά και το PUE Αχαΐα, έχω το PUE πλαγιές Αιγιαλίας και φυσικά το PUE πλαγιές Πετρωτού. Σωστά? Πολύ σωστά. Πες μας λίγο για την ιστορία όμως της Πάτρας, που είναι πολύ σημαντική. Θέλεις την ιστορία του Κλάους να φανταστώ, του Γουστάβου. Λοιπόν, ο Γουστάβος Κλάους είναι αυτός ο οποίος έρχεται στην Ελλάδα την εποχή που έχουμε ελευθερωθεί, έρχεται γύρω στο 1860. Εκείνη την εποχή κυρίως καλλιεργούμε και εμπορευόμαστε σταφίδα. Έρχεται λοιπόν σαν έμπορος της σταφίδας. Λατρεύει την Πάτρα, αγαπάει τον καιρό. Ερωτεύεται κιόλας τη Δάφνη, και για τα μαύρα μάτια της Δάφνης βαφτίζει το σταφύλι, τουλάχιστον έτσι λένε, φτιάχνει τη γλυκιά Μαυροδάφνη και εγκαθίσταται. Φυσικά η Μαυροδάφνη, η καημένη Δάφνη, πέθανε και δεν πρόλαβε. Μπράβο, αρρώστησε και πέθανε και δεν πρόλαβε να κάνει κάτι με τον Καλάους. Όμως έχει μείνει για πάντα
στην ιστορία μας και έχει μείνει για πάντα στο μυαλό μας, γιατί για σκέψου να αφιερώσουν ένα κρασί για τα ωραία στο μάτια. Καταπληκτικό, Πολύ ωραίο. Βέβαια, αυτή τη μαυροδάφνη τη συναντάμε εκτός από τις γλυκές μαυροδάφνες, τις γνωστές, μας δίνει και εξαιρετικά αποτελέσματα σε ξηρές μαυροδάφνες. Πραγματικά, πολύ ωραία, φανταστική ποικιλία. Από τις πιο ωραίες ερυθρές ποικιλίες που έχουμε στην Ελλάδα. Και μια και είμαστε στην Αχαΐα και είναι πάρα πολύ κοντά μας, εγώ θα πεταχτώ μέχρι την Αιτωλία, όπου ουσιαστικά τι είναι ένας τόπος εφορίας και αυθονίας. Γιατί εδώ πέρα τι έγινε, πολέμησε ο Ηρακλής με τον θεό Αχελό και πολεμώντας του πήρε το κέρας της αμάρτιας. Όταν λέμε κέρας της αμάρτιας, μιλάμε ακόμα και σήμερα, μιλάμε για κάτι το οποίο προσδίδει την εφορία, την αυθονία, τον πλούτο και το χάρισε στους κατοίκους. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ο Θεός άρδευε με τα νερά του την περιοχή, άρα λοιπόν και η αμπελοκαλλιέργεια αλλά και όλες οι καλλιέργειες εκεί πέρα μπορούσαν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο να δώσουν αποτελέσματα. Μαρία, θα σου πω και εγώ αυτή τη φορά ένα μύθο. Τι λες? Πάρα πολύ ωραίο. Για να ακούσω. Λοιπόν, θα σου πω για το μύθο του Καλυδόνιου Κάπρου. Με αυτό το όνομα ήταν γνωστό ένα φοβερό και τρομερό αγριογούρουνο, το οποίο ήταν αυτό που έστειλε η θεά Άρτεμις στον βασιλιά της Αιτωλίας. Ποιον? Τον Ινέα. Γι' αυτό σε έπιασε ο καημός να μου πεις. Ινέας, Ίνος, εντάξει, κατάλαβα, το πιάσα. Και για πες. Το έστειλε για να τον τιμωρήσει. Και γιατί να τον τιμωρήσει? Ο Ινέας λοιπόν έδινε πάντα σαν δώρο σε όλους τους θεούς για να τους έχει με το μέρος του τον πρώτο καρπό της χρονιάς, οπότε, που έβγαζε η γη της Αιτωλίας. Οπότε κάθε χρόνο τους προσέφερε πολύ συχνά και τα σταφύλια. Όμως δεν έδινε στην θεά Άρτεμι. Γιατί? Αυτό δεν το ξέρουμε ακριβώς, αλλά αυτό που ξέρουμε είναι ότι η θεά κάποια στιγμή θύμωσε, λογικό το βρίσκω, οπότε έστειλε τον Κάπρο και τι έκανε ο Κάπρος? Έκανε τεράστιες ζημιές, έφαγε πολλούς καρπούς μέσα σε όλα και τα σταφύλια. Και έτσι ο Ινέας λοιπόν, ενώ είχε πολλές προσδοκίες, απογοητεύτηκε. Μάλιστα. Ένας μύθος δηλαδή για την επιβεβαίωση της ύπαρξης αμπελοκαλλιέργειας. Από τότε. Ανέκαθεν, όπως λέει. Βέβαια η Αιτωλία φημιζόταν και αυτή, όπως φημιζόταν και όλη η Πελοπόννησος, για την παραγωγή της ταφίδας. Που είναι σημαντική. Είχε τεράστια καλλιέργεια και μάλιστα 17ο-18ο αιώνα υπήρχε πολύ μεγάλη ζήτηση σε ολόκληρη την Ευρώπη, με αποτέλεσμα την περίοδο των ορλοφικών να σταματήσει όλη αυτή η καλλιέργεια. Φυσικά στη συνέχεια έχουμε τη διακοπή τελείως της αμπελοκαλλιέργειας λόγω του ότι έχουμε τη φιλοξήρα. Λίγο μετά ή στην ίδια σχεδόν χρονική περίοδο έχουμε το σταφίδικο ζήτημα. Άρα ξεριζώνεται όλη η σταφίδα στην περιοχή. Φυτεύεται η ελιά, η οποία έδινε εξαιρετικούς καρπούς και ήταν, αν θέλεις, και πιο ενδιαφέρουσα οικονομικά σαν καλλιέργεια και επομένως σήμερα δεν έχουμε δυστυχώς ούτε pop ούτε πουγουέ, χωρίς όμως να σημαίνει ότι δεν γίνονται προσπάθειες για να έχουμε όσο το δυνατόν κάποια αναβίωση της αμπελοκαλλιέργειας στην περιοχή. Και βέβαια εδώ να πούμε, μην ξεχνάμε, ότι η Αιτωλία Αιτωλακαρνανία είναι και το μέρος όπου πρωτοξεκίνησε η Μαλαγουσιά. Το αναφέραμε, αλλά το ξανατιμήσουμε. Είναι ο τόπος τόπος καταγωγής και προέλευσης της ποικιλίας Μαλαγουσιά. Μαριά, λέω να φύγω. Πάω θα ξεκινήσω από εδώ, από τον αστακό Αιτωλακαρνανίας όπου είμαστε και θα πάω προς Ιόνιο. Έλα, αν θες. Για μπάνιο? Όχι ακριβώς για μπάνιο, αλλά με αυτόν τον ωραίο καιρό να μεταφερθούμε προς τα εκεί, όπου έχουμε ένα πολύ ωραίο μοσαϊκό από διαφορετικά υψόμετρα, διαφορετικές ποικιλίες. Έχουμε μια ιστορία γραμμένη στο Λίμπρο ντ'Όρο, έτσι δεν είναι? Φυσικά. Στα Ιόνια νησιά μόνο στο Λίμπρο ντ'Όρο μπορείς να γράψεις την ιστορία. Τόσοι που περάσανε, να οι Βενετοί, να οι Γάλλοι, να οι Άγγλοι. Βέβαια. Δεν το συζητώ. Με πρώτη βέβαια την Κεφαλονιά, την αγαπημένη μας πανέμορφη Κεφαλονιά, με τα ασβεστολιθικά της πετρώματα, να δίνει αυτά τον ωραίο ορυκτό χαρακτήρα, το μινεραλιτέ, με μια ωραία φρεσκάδα, πολύ ωραία, πολύπλοκα αρώματα. Βέβαια έχουμε και άλλες ποικιλίες και στην Κεφαλονιά, έχουμε και τη μαυροδάφνη που την είχαμε συναντήσει στην Αχαΐα, όπως έχουμε και το μοσχάτο επίσης, το μοσχάτο λευκό. Γιατί οι Κεφαλονίτες έχουν καταφέρει και έχουν 3 pop.
Μόνο από όλα τα Ιόνια νησιά, μόνο στη Κεφαλονιά έχουμε 3 pop. Βέβαια εδώ πέρα έχουμε και μια έκταση 3.000 στρέμματα. Έχουμε προφανώς παραδοσιακή καλλιέργεια. Βρισκόμαστε σε ένα υψόμετρο μέχρι τα 800 μέτρα. Δυτικά στον Ένο. Υπάρχει ο Ένος. Φυσικά υπάρχει ο Ένος. Και έχουμε την καταπληκτική ποικιλία ρομπόλα, η οποία μας δίνει το αντίστοιχο pop, ρομπόλα και φαλνίες. Εδώ όπως βλέπεις έχουμε το όνομα της ποικιλίας μπαίνει μέσα στο Νίνο pop. Και φυσικά σε χαμηλότερα υψόμετρο, όπως πολύ σωστά είπες, έχουμε και τη μαυροδάφνη, έχουμε και το μοσχάτο με τα αντίστοιχα pop, μοσχάτο και φαλινίας και pop, μαυροδάφνη και φαλινίας. Πάντα η μαυροδάφνη 50%. Συν τη μαύρη κορινθιακή σταφύλα. Φυσικά. Επίσης και εδώ να πούμε ότι είχε χτυπήσει η φιλοξήρα, έκανε τις ζημιές της λοιπόν αρκετά αργά, οπότε παρατηρούμε μία αναμπέλωση στο όλο νησί πολύ αργά στη δεκαετία του 80, γύρω στο 1988. Εδώ να αναφέρουμε ότι εκτός των 3 pop που προαναφέρθηκες, έχουμε και το pop Πούγουε Κεφαλονιά, Πούγουε Πλαγιασένου, Πούγουε Ματζαβινάτα, όπως και Πούγουε Μεταξάτα. Και φεύγουμε από την Κεφαλονιά και πάμε κατευθείαν στη Ζάκυνθο, στο Ζάντε, στο Φιόρο του Λεβάντε, όπου μιλάμε, έχουμε ένα από τα πολύ εντυπωσιακά κρασιά, έχει εντυπωσιακό όνομα, ήταν εντυπωσιακό τότε που ήταν στην άνθησή του, ο Ίνος Βερντέα, ο οποίος είναι και κατά παράδοση και φυσικά πια και Πούγουε. Όπως ακριβώς η Ρετσίνα. Ακριβώς όπως η Ρετσίνα. Αυτό λοιπόν ήταν ένα κρασί το οποίο φτιαχνόταν αιώνες πίσω, κάποιους αιώνες πίσω, και το όνομα του Βερντέα από το βέρντε, το πράσινο δηλαδή, ενδεχομένως γιατί γινόταν λίγο πιο νωρίς ο τρίγος, ενδεχομένως γιατί το κρασί κατάφερνε να διατηρεί τη φρεσκάδα του, παρότι κάποιες φορές μπορεί να περνούσε και από βαρέλι, ή ήταν ένα κρασί σε μια φιλοσοφία όπως είναι το σέρι, οπότε θα έπρεπε να περιμέναμε μια χρωματική οξύδωση, αλλά αυτό κρατούσε το χρώμα του, το βέρντε. Βέρντε και Βερντέα το όνομα του. Σαν πιο οξυδοτικό χαρακτήρα μας τον περιγράφεις, παρότι το βέρντε, όπως είπες, είναι πράσινο και ζωολογικά ήταν άγουρα τα σταφύλια. Ίνος Βερντέα λοιπόν, ένας άγουρος ίνος, άγουρα σταφύλια, πράσινα σταφύλια. Θεωρητικά το πρώτο σταφύλι με το οποίο πρωτοξεκίνησε και έδινε έτσι το χαρακτήρα του ήταν το γουστολίδι. Μια πρώιμη ποικιλία. Μια πρώιμη ποικιλία. Βέβαια μέχρι μετά τον σεισμό του 1953 αλλάξανε τα πράγματα και μέχρι και σήμερα μία από τις κύριες ποικιλίες είναι το πιο παραγωγικό σκιαδόπουλο που αντικατέστησε αυτή την κατάσταση. Βέβαια πλέον εμπλέκονται διάφορες ποικιλίες, κυρίως γηγενείς, αυτόχθονες ποικιλίες του νησιού. Άλλωστε και η Ζάκυνθος είχε πάρα πολλές ποικιλίες, υπάρχει και ένα ποίημα του 1601 όπου αναφέρει χαρακτηριστικά ότι υπάρχουν πάνω από 34 γηγενείς ποικιλίες, όπως και υπάρχει άλλη μία αναφορά, ο Σαλβαντόρ Λούντβιχ το 1904 μιλάει για πάνω από τις 80 ντόπιες ποικιλίες στο νησί. Η Ζάκυνθος άλλωστε ήταν ένας σταθμός όπου γινόταν ανεφοδιασμός κρασιού για όλη τη Μεσόγειο. Και βέβαια εδώ ερχόμενοι στο σήμερα, μην ξεχάσουμε Μαρία να αναφέρουμε το generic Πούγουε Ζάκυνθος. Μήπως έχεις καταγωγή από τη Ζάκυνθο και τα ξέρεις όλα αυτά? Έχω καταγωγή και από τη Ζάκυνθο. Μάλιστα, δεν μου λες υπάρχει κανένας άλλος τόπος στην Ελλάδα που δεν έχεις εσύ καταγωγή? Γιατί από ό,τι καταλάβαμε, έχεις καταγωγή από οπουδήποτε βγαίνει στα φύλλη και παράγεται κρασί. Μ' αρέσει το κρασί, άρα έχω και πολλές καταγωγές. Πολύ καλά. Προχωράμε λοιπόν στη Λευκάδα. Η Λευκάδα έχει ξεχωριστές ζώνες για τα λευκά της, για τα ροζέ της και για τα κόκκινα. Ουσιαστικά στο νότο καλλιεργούνται τα λευκά με την παρδαία να επικρατεί. Στο κέντρο έχουμε ερυθρές ποικιλίες, ενώ στο κέντρο και προς τα ορεινά του νησιού έχουμε πολύ ωραία ροζέ από την ποικιλία Βερτζάμι. Και βέβαια έχουμε τον Πούγουε Λευκάδα, ο οποίος νομοθετήθηκε το 2000. Πάμε λίγο πιο βόρεια εδώ στο Ιόνιο και ας μιλήσουμε για την Κέρκυρα που έχει επίσης μια μεγάλη ιστορία από τα αρχαία χρόνια και μέχρι τον 15ο-16ο αιώνα, μετά δηλαδή τον Μεσαίωνα, άρχισαν να αλλάζουν τα πράγματα. Εμφανίστηκαν πάρα πολλές ασθένειες, οπότε υπήρχε μεγάλη καταστροφή. Άρχισε να εμφανίζεται πάρα πολύ η λιανολιά, μια ποικιλία που έχει αρκετά μεγάλες παραγωγές για το ελαιόλαδο. Έχουμε την οικονομική ύφεση η οποία επηρεάζει, έλλειψη εργατικών χεριών, ο τουρισμός αναπτύσσεται πάρα πολύ, άρα έχεις και την οικοπεδοποίηση, αυξάνεται πάρα πολύ η τιμή της γης.
Άρα, κατά συνέπεια, μειώνεται η αμπελοκαλλιέργεια και περιορίζεται. Άρα δεν υπήρχε πολύ μεγάλη δυνατότητα να έχω αμπέλια. Φυσικά σήμερα και στα βορεινά αλλά και στα δυτικά του νησιού και λίγο νοτιοδυτικά, κοντά στη λιμνοθάλασσα των Κορισίων, υπάρχουν αμπελοκαλλιέργειες και παράγονται κρασιά. Έχουμε το Πούγουε Χαλικούντα και το φυσικά το generic Πούγουε Κέρκυρα. Και από τις ποικιλίες που θα βρούμε στο νησί, η πιο εντυπωσιακή είναι ο κακοτρίγης. Και σαν όνομα. Μπράβο, γιατί είναι και σαν όνομα. Σαν όνομα είναι πολύ περίεργο, σημαίνει κακοστρίγος. Κάτι αρνητικό δηλαδή για κάποιον ο οποίος καλλιεργεί και παράγει κρασί. Είναι ουσιαστικά ένα λιανόρωγο σταφύλι, το οποίο έχει μικρή ρόγα, είναι αρκετά ευοξίδωτο, παρόλα αυτά δίνει αρκετά ψηλόβαθμα κρασιά. Ωραία όλα αυτά που λέμε, Μαρία, αλλά πάντα να μην ξεχνιόμαστε, κάθε φορά αναφέρουμε τη λελογισμένη κατανάλωση, λοιπόν, με μέτρο. Μέτρων, όπως λέγανε οι αρχαίοι Έλληνες, μέτρων άριστον. Κρασί, όπου το όνομά του το έχει πάρει από το κράσις, που σημαίνει συνένωση με το νερό. Γιατί όπως και οι κήρυκες αραίωναν το κρασί, μιλάμε για αραίωση του κρασιού με νερό, 1/2 ή 1/3, βέβαια ανάλογα με την περιοχή. Γιατί ο Μαρόνιος Ίνος, επειδή όπως είπαμε σε άλλο webinar, είχε πολύ δύναμη, τον αραίωναν οι Αθηναίοι, αν μη τι άλλο, 1/20, ενώ οι ντόπιοι θεωρούνταν βάρβαροι και το γιατί έπιναν... οι Θράκες τον πίναν ανέρωτο. Και ως εκ τούτου για τους Αθηναίους ήταν και λίγο βάρβαροι. Ξέρεις τώρα, οι Αθηναίοι ήταν και λίγο σνόμπ σε αυτά τα θέματα. Η έμετρη κατανάλωση, λοιπόν, μιλάμε για κατανάλωση του κρασιού 1 με 2 ποτά για τις γυναίκες και 2 με 3 ποτά για τους άντρες. Όπου ένα ποτό σημαίνει 150 ml κρασιού. Και βέβαια πάντοτε μιλάμε ότι πίνουμε αργά, πίνουμε συνοδεύοντας το φαγητό μας. Είπαμε ότι στη μεσογειακή διατροφή αποτελεί τη βάση αυτής της πυραμίδας και δεν πίνουμε ποτέ όταν οδηγούμε, όταν καταναλώνουμε φάρμακα, όταν κάποιος είναι ανήλικος και φυσικά όταν οδηγεί, χειρίζεται δηλαδή μηχανήματα και οι έγκυες. Φυσικά. Οι έγκυες δεν είναι δυνατόν να καταναλώσουν καθόλου κρασί. Αν θυμάμαι καλά, έχουμε ρομπολά. Έχουμε ρομπολά, βέβαια, με αυτά τα φοβερά της αρώματα. Με όλα αυτά τα και ορυκτά. μια ωραία τραγανή οξύτητα. Τέλειο. Μαρία, στην υγεία μας. Ευχαριστούμε πολύ.